Σήμερα θα σας δείξω το αγαπημένο μου make-up, αυτό που κάνω εγώ και σώζω τον εαυτό μου, όταν πρέπει να πάω κάπου το βράδυ, είμαι όλη μέρα στο γραφείο. Κάνει πάρα πολύ απλό, πάρα πολύ γρήγορο, το οποίο πραγματικά σώζει ζωές. Λοιπόν, πολύ βασικά πράγματα, τους εκλά γύρω από τα μάτια, από τη μύτη και όλα τα σημεία που μπορεί να είναι λίγο σκούρα. Το απλώνουμε, απαλά και ωραία. Δεν θέλουμε να πονάμε το δερματάκι μας. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα που χρειάζεται να κάνουμε στο πρόσωπό μας για να είμαστε όμορφες και φρέσκες. Είμαι πολύ αντίθετη στις βαριές μεθόδους και τεχνικές και πιστεύω ότι κάθε γυναίκα έχει τη δική της ομορφιά και τη δική της προσωπικότητα και είναι ωραία να αναδεικνύει και όχι να την κρύβει πίσω από στρώσεις μακιγιάζ. Λοιπόν, η αγαπημένη μου μάσκαρα, την οποία τη φέρνω από την Αμερική γιατί εδώ δεν υπάρχει. Πάρα πολύ απλή, πάρα πολύ φθηνή, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Βάζουμε λοιπόν μάσκαρα, εγώ προτιμώ πιο πολύ στο πάνω βλέφαρο, όχι τόσο πολύ στο κάτω. Ένα ελάχιστο touch, απλά για να υπάρχει μία ένταση στη βλεφαρίδα, στο κάτω μέρος, ενώ το πάνω μπορούμε να βάλουμε και μπόλικη για να γυρίσουν οι βλεφαρίδες μας και να γίνουν έντονες και να δώσουν και βάθος στο βλέμμα μας. Στεγνώνω λοιπόν πολύ καλά το βουρτσάκι της μάσκαρας και απλά κουμπάω στο κάτω βλέφαρο, χωρίς να δίνω πάρα πολύ ένταση. Αν υπάρχουν κομματάκια τα οποία μπορούσαν να φύγουν από το βουρτσάκι στο βλέφαρό μας, καλύτερα να τα βγάζουμε, γιατί δεν θέλουμε να βαρύνει το κάτω μας βλέφαρο. Θέλουμε απλά να είμαστε με ένα βλέμμα έντονο, όμορφο, σαν πεταλουδίτσες και όχι να κατεβαίνει το μάτι μας. Λοιπόν, κάτι πάρα πολύ απλό μετά. Περνάμε στο ρουζάκι μας. Εμένα μου αρέσει να το κάνω στρογγυλό το ρουζ, δηλαδή να δίνει μια γλύκα στο πρόσωπο, στρογγυλά και απλά. Να βάζουμε και στο λαιμό για να παίρνουμε την ίδια απόχρωση, ωραίο στρογγυλό ρουζάκι και λίγο στους κροτάφους μας. Και αυτό μας δίνει μια υγεία και μια φρεσκάδα την οποία τη θέλουμε. Λοιπόν, ένα πράγμα που επίσης πρέπει να προσέχουμε είναι τα φρύδια μας. Τα φρύδια μας είναι ωραία να είναι φαρδιά. Και αν τα βγάζετε, δεν θέλω να σταματήσετε να τα βγάζετε πολύ λεπτά, να τα αφήνετε φαρδιά, διότι προσδίνει μια νεανικότητα και μια φρεσκάδα στο πρόσωπο. Χτενίζουμε λοιπόν ωραία τα φρυδάκια μας. Εγώ προτείνω αυτό το πάρα πολύ ωραίο pencil για τα φρύδια της MAC, το οποίο λέγεται Lingering Eyebrows. Είναι ένα πάρα πολύ λεπτό μολυβάκι και τι κάνουμε, απλά περνάμε τις γωνίες ή τα κενά των φρυδιών μας, γιατί όλοι έχουμε κενά από το τσιμπιδάκι, τα οποία τα βγάζουμε τόσα χρόνια. Και κάνουμε μόνο αυτό, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Βασικά, απλά να περάσουμε με μια λάμψη τα δικά μας χαρακτηριστικά και να γεμίσουμε τα κενά αν υπάρχουν. Τίποτα παραπάνω δεν χρειάζεται το καθημερινό μας make-up. Έχουμε λοιπόν να πάμε το βράδυ κάπου. Το αγαπημένο μου πράγμα είναι το κόκκινο κραγιόν. Είναι αυτό το κόκκινο κραγιόν. Είναι πανεύκολο, διότι δεν είμαι και πάρα πολύ καλή σε αυτά τα πράγματα. Μένει, δεν μου τζουρώνει, όσο και να το φάω δεν φεύγει από τα χείλη μου, οπότε είναι τέλειο για μένα. Περνάω λίγο μολυβάκι μόνο επάνω για να δώσω σχήμα στο επάνω χείλος. Ελάχιστο όμως όπως βλέπετε, για να μην φαίνεται το περίγραμμα. Κάτω ίσως μόνο μία ιδέα. Ίσα ίσα για να ακολουθήσει το κραγιόν. Λοιπόν, αυτό το μαγικό, βέβαια να σας δείξω και το concealer μου, το Super Me Concealer, το οποίο το λατρεύω, είναι της Uemura. Και με ένα πινελάκι, όταν έχω κάποιο σπυράκι, το περνάω από πάνω, ή κάποια κοκκινίλα, γιατί κοριτσάκια είμαστε, το περνάω από πάνω, γιατί το fond de teint δεν χρειάζεται να το βάζουμε και πολύ συχνά, παρά μόνο αν πάμε σε κάποιο event, κάποια τηλεοπτική παρουσίαση, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, αυτό το μαγικό βουρτσάκι λοιπόν, το περνάς. Και πολύ απλά το αφήνεις να στεγνώσει. Αυτό είναι και το επιθυμητό αποτέλεσμα. Όπου και να πας, είσαι φρέσκια, λάμπεις και δεν έχεις κάνει και πολλά, μόνο 3 πράγματα.